Καλημέρα Σαράβαλα, καλημέρα Χοντρή, καλημέρα Πάμπλουτε, καλημέρα. Όποιος δεν κάνει γυμναστική είναι για τα ζήτητα. Σκατογερνάει και παχαίνει. Σήμερα η εκπομπή είναι αφιερωμένη στο μεταβολισμό. Μόνο εγώ και ο Μανώλης θα σας ανεβάσουμε το μεταβολισμό. Μόνο. Και τα πάω με τη σειρά. Ο μεταβολισμός έχει άμεση σχέση με τον εγκέφαλο, με το λίπος και με τα όργανα. Όταν λοιπόν ο εγκέφαλός σας είναι διαταραγμένος, δεν κοιμάστε καλά, έχετε άγχος, δεν μπορεί να δουλέψει το ορμονικό σύστημα. Το πρώτο, το α και το μέγα, ο χοντρός, η χοντρή και όλοι οι οποίοι τρώνε ζάχαρες ανεξέλεκτα, θέλουν χυλικό μαγνήσιο όλοι. Εάν δεν πάρετε το βράδυ 2 κάψουλες με χυλικά μαγνήσια και αυτοί που είναι πάνω από 50 χρονών δεν πάρουν τη φόρμουλα του ύπνου, δεν θα μπορέσει ο εγκέφαλος να ηρεμήσει και βρίσκεται συνεχώς σε ένα στρες. Ο εγκέφαλος το βράδυ πρέπει να ηρεμήσει. Διότι όταν δεν ηρεμείς, τι τον ηρεμεί? Μπράβο. Τα γλυκά, τα τόστ, αυτά τον ηρεμούνε. Άρα λοιπόν το α και το μέγα για τον εγκέφαλο είναι η φόρμουλα του μαγνησίου και αν είσαι πάνω από τα 50 θα παίρνεις και τη φόρμουλα του ύπνου. Τελειώσαμε, πάει αυτό. Εν συνεχεία πρέπει ο εγκέφαλος να μην πεινάει, να μην έχει βουλημία. Το να έχω όρεξη είναι φυσιολογικό, αλλά να έχω βουλημία, τη βουλημία τη φτιάχνει και ο ύπνος, αλλά και η φόρμουλα του αδυνατίσματος. Εσύ λοιπόν τρως, πριν από το φαγητό παίρνεις τη φόρμουλα του αδυνατίσματος και όλο το φαγητό το βάζεις στον εγκέφαλο. Εάν τυχόν δεν φάει ο εγκέφαλος, πεινάς και δεν περνάει μέσα στον εγκέφαλο. Γιατί? Διότι υπάρχει αντίσταση στην ινσουλίνη. Η ινσουλίνη δεν μπορεί να κάνει τη δουλειά της, υπάρχει αντίσταση. Δεν μπαίνει το φαγητό μέσα στα κύτταρα και στον εγκέφαλο. Η φόρμουλα του αδυνατίσματος ήρθε να θεραπεύσει τη βουλημία. Ο εγκέφαλος θέλει ύπνος και φαγητό. Σωστό φαγητό όμως. Αλλά ο κόσμος φαγητό λέει τόστ, τυρόπιτα, γλυκά, παγωτά. Ο κόσμος είναι, πώς λέγεται, Αμερικάνος. Δεν είναι μαλακός. Ο Έλληνας δεν είναι μαλακός, ο Έλληνας είναι Αμερικάνος. Έτσι. Ο Αμερικάνος θέλει κοκακόλα, τόστ, ωραία. Δυστυχώς γιατί έχουμε υιοθετήσει αυτό το δυτικό πρότυπο ζωής. Ωραία, καλά να πάθουν. Αρχίζουν λοιπόν και τρέχουν ποια είναι η δίαιτα, ποιο είναι αυτό που είναι εκεί. Κουραφέξαλα τούμπανο. Ο εγκέφαλος επικοινωνεί με τον κόλο σας, με την κοιλάρα σας. Ο εγκέφαλος επικοινωνεί με τις αποθήκες ενέργειας, με το λίπος. Ο εγκέφαλος επικοινωνεί με το λίπος. Έτσι. Πώς επικοινωνεί? Διαμέσου των λιπών. Όταν λοιπόν εσύ τρως βιτάμ, φλόρα και όλα τα σκατοβούτυρα, τότε λοιπόν δεν μπορεί να επικοινωνήσει ο εγκέφαλος με το λίπος και είναι μπλοκαρισμένος ο μεταβολισμός. Όλα τα σκατολίπη μπλοκάρουνε το μεταβολισμό. Όλα. Είσαι μπλοκαρισμένος. Ποιος ξεμπλοκάρει την επικοινωνία του λιποκυτάρου με τον εγκέφαλο? Ποιος? Η φόρμουλα λινολεϊκό οξύ. Το λινολεϊκό οξύ τι κάνει? Ενεργοποιεί τη λιπάση, λιώνει λίπος και πηγαίνει το λίπος στον εγκέφαλο και του λέει μην τρως βρε κόπανε, αφού έχω κολάρα, έχω κιλάρα.
Αλλά για να μπορέσει να επικοινωνήσει το λιποκύτταρο με τον εγκέφαλο, πρέπει να λιώσει. Και ποιος τη λιώνει? Η γυμναστική και η φόρμουλα του αδυνατίσματος. Η φόρμουλα του αδυνατίσματος βγάζει το λίπος. Ο Μανώρης λοιπόν σου ενεργοποιεί το μυϊκό σύστημα και έτσι λοιπόν καταναλώνεις το λίπος. Το λίπος είναι σαν το πετρέλαιο. Το λίπος, να πούμε στους φίλους μας, ότι είναι αποθηκευμένη ενέργεια. Α, και πρέπει να τη διώξουμε μακριά. Λέει ο άλλος, έχασα 3 κιλά σε μία μέρα, σε 2 μέρες. Αυτό είναι ουτοπία, ψέμα. Αυτά είναι υγρά. Υγρά. Το λίπος, φάεσαι 100 γραμμάρια λίπος. Σε βάλω εγώ κάτω να φας 100 γραμμάρια λίπος. Θα λιγωθείς, δεν μπορείς. Το λίπος λοιπόν θέλει μόνο κίνηση. Να καεί και γι' αυτό φέρνω το Μανώλη. Ο Μανώλης λοιπόν, χοντρέ, εσύ λοιπόν μεταβολικά άρρωστο. Όποιος είναι μεταβολικά άρρωστος και έχει χολυστερίνια, τριγλικερίδια, ουρικά οξέα, ομοκυστεΐνη και τέτοια, δεν τον θεραπεύει ο Βορίδης. Ο Βορίδης, να είναι καλά ο άνθρωπος, ξεκίνησε από εδώ από το ΑΡΤ και έχει γίνει υπουργός των φαρμάκων. Αλλά εάν θέλουμε να φτιάξουμε το μεταβολισμό, Φικιώρης Μανώλης Φικιώρης. Όποιος έχει κανένα φραγκάκι και μένει γλυφάδα, βουλιαγμένη, παίρνει το Μανώλη και σου ενεργοποιεί 650 μύες. Εάν τυχόν ο χοντρός και η χοντρή δεν δυναμώσουν το μυϊκό σύστημα, είναι για τα ζήτητα. Κατάθλιψη στα πατώματα. Σήμερα λοιπόν θεραπεύουμε την παχυσαρκία και τη θεραπεύουν όταν υποστηρίζουμε τα όργανα, που τα όργανα είναι ο εγκέφαλος και το λίπος. Εγκέφαλος και λίπος. Ο εγκέφαλος επικοινωνεί με το λίπος για να ξέρουμε τι αποθήκη ενέργειας έχουμε. Εντάξει. Για να μπορεί λοιπόν να λιώνει το λίπος, θέλει το σούπερ λινολεϊκό οξύ. Συμφωνούμε? Συμφωνούμε. Και τότε λοιπόν πηγαίνουμε σε 2 βασικά όργανα που είναι ο θηροειδής και το σηκώτη και ο θηροειδής, τα οποία πρέπει να λειτουργούν καλά. Όλοι οι χοντροί και όλες οι χοντρείς έχουν υποκλινικό υποθυροειδισμό. Έχουν θηροειδισμό, αλλά δεν φαίνεται κλινικά. Κάνουν εξετάσεις και τις βλέπουν καλά. Αλλά νησί που φαίνεται, κολαούσο δεν θέλει. Όλοι οι χοντροί, όλες οι χοντρές πρέπει να πάρουν σελήνιο. Θα πάρετε λοιπόν σελήνιο, πάρε το σελήνιο ένα κουτί και μετά το παίρνεις 2 φορές τη βδομάδα. Χωρίς σελήνιο δεν λειτουργεί ο θηροειδής. Όλοι οι χοντροί, όλες οι χοντρές πρέπει να πάρουν σελήνιο, ένα κουτί και μετά 2 φορές τη βδομάδα. Οπωσδήποτε ισχυρή φόρμουλα B και C, διότι ποιος παίρνει τα 4 ιόδια και κάνει την TAF4, η TAF4 για να γίνει TAF4 χρειάζεται B και C, B και C, B και C. Και βέβαια η φόρμουλα του αδυνατίσματος που περιέχει μέσα ιόδιο. Έχει φύκια και περιέχει ιόδιο. Άρα λοιπόν δεν φτιάχνεται η παχυσαρκία με ένα πράγμα που σε λένε πιέστε ένα καφέ, κατουράς και αδυνατίζεις. Είναι μια απάτη. Καλά να πάθετε. Λοιπόν, ο θηροειδής λοιπόν θέλει υποστήριξη στο χοντρό και υποστηρίζεται. Σας φωνάζω κάθε μέρα, πίνετε τη βιταμίνη C. Πίνετε. Και εσείς με γράφετε. Καλά να πάθετε. Έλαντε που η οξύδωση κάνει φλεγμονή και η φλεγμονή σου μπλοκάρει τον οργανισμό. Ο Πάτερ Γεώργιος που είδατε την Παρασκευή, ο Πάτερ Γεώργιος, είχε φλεγμονή 16,8. ΣΕΡΠΗ 16,8. Όταν ο οργανισμός βρίσκεται σε φλεγμονή, είναι μπλοκαρισμένος. Όταν ο οργανισμός βρίσκεται σε φλεγμονή, τα κύτταρα είναι σε φλεγμονή και δεν λειτουργούν οι ορμόνες. Οι υποδοχείς είναι μπλοκαρισμένοι, δεν λειτουργούν.
Άρα λοιπόν, ποιος ξεμπλοκάρει τη φλεγμονή, ποιος ξεμπλοκάρει τα σούπερ ωμέγα 3 και βιταμίνη C. Τα σούπερ ωμέγα 3 και βιταμίνη C. Φωνάζω λοιπόν, εσείς παίρνετε φυτική φόρμουλα C, παίρνετε ηχθιέλαια και εσείς με γράφετε. Περιμένετε να αρρωστήσετε για να σας σώσει ο Βορίδης. Αν δε, μόνο οι βασικές βιταμίνες και υποστήριξη των οργάνων. Σήμερα λοιπόν που είναι εδώ ο Μανώλης, ναι, μιλάω για το μεταβολικό σύνδρομο, μιλάω για το μεταβολισμό. Θα σας κάνουμε ένα υπερμεταβολισμό, να λειτουργεί σωστά. Το πρώτο πράγμα είναι ο ύπνος. Εν συνεχεία να κινητοποιηθεί το λίπος και εν συνεχεία να δουλεύσουν οι καύσεις. Οι καύσεις δουλεύουν με το θηροειδή, η αποτοξίνωση γίνεται στο σηκώτη. Το σηκώτη λοιπόν όταν έχει λίπος θέλει τη φόρμουλα του λίπους. Εάν είναι μπλοκαρισμένο το σηκώτη δεν φεύγουν οι τοξίνες και δεν φεύγει το τοξικό βάρος. Αυτό που λέμε βάρος είναι τοξίνες, δεν είναι λίπος, το λίπος είναι ελαφρύ. Έτσι. Άρα το σηκώτη καθαρίζεται με τη φόρμουλα του σηκωτιού και με το ΣΑΜ. Τώρα λοιπόν για ένα μήνα οι χοντροί να πάρουν ΣΑΜ για να μπορέσουν λοιπόν να φύγουν οι τοξίνες και να αναπνεύσει το σηκώτη. Άρα λοιπόν ο εγκέφαλος, η παχυσαρκία τι θέλει? Θέλει έναν ήρεμο εγκέφαλο, να λιώνει το λίπος και να λειτουργούν δύο βασικά όργανα που λέγονται θηροειδής και σηκώτη. Και μετά λοιπόν πάμε στην τεμπελίτιδα. Όποιος είναι τεμπέλης, γίνεται τεμπέλης και ο μεταβολισμός. Εδώ το παιδί έρχεται κάθε μέρα, κάθε Δευτέρα από το κοροπή, για να τονίσει την αξία των μειών. Η μυς είναι 650. Είναι και εδώ, είναι και εκεί, είναι και εκεί, είναι και εκεί. Έτσι. Και αυτό λοιπόν το πρώτο πράγμα που χρειάζονται είναι λίγο τα βαράκια. Δεν είναι μόνο το περπάτημα, οι αντιστάσεις. Εάν σηκώνεις λοιπόν βαράκια και όταν πας να σηκώσεις τη σακούλα από το σούπερ μάρκετ, δεν σου φεύγει όμως, δεν σπάει ο υπακάνθιος, δεν σπάει ο υπερακάνθιος, δεν έχεις στενοντίτιδες, δεν έχεις αυγενικό σύνδρομο. Αλλά τι γίνεται όμως? Όλοι έχουμε μάθει Βολταρέν, αληφή Βολταρέν, εύκολη λύση έχουμε μάθει, κορτιζόνη και τέτοια. Καλά να πάθετε. Παιδιά, η παγκοσμιοποίηση είναι η απάτη που δημιουργούν οι πλούσιοι. Οι πλούσιοι θέλουν να σου στέλνουν σκατοτροφές, καλαμποκέλαιο, στο παρουσιάζανε ελαφρύ, φυτικό, το οποίο είναι υδρογονωμένο, μαργαρίνη. Η κυρία Ψυχούλη πουλάει μαργαρίνη. Η κυρία Ψυχούλη κάθε μέρα πουλάει μαργαρίνη, διότι από εκεί τα παίρνει. Και τάχα μου φέρνει τους μεγάλους σεφ, που όλοι οι μεγάλοι σεφ στα ξενοδοχεία κάνουν εμφανίσιμα σκατοφαγητά. Είναι σκατά μέσα, αλλά τα παρουσιάζουν ωραία. Σκατά είναι. Και πας και πληρώνεις εσύ σκατά, αλλά στα παρουσιάζουν ωραία. Εδώ λοιπόν ο Ανδρέας ο Φικιώρης έρχεται, σου λέει ότι είσαι ένας κόπανος. Δεν είσαι κόπανος, Αμερικάνος είσαι. Έτσι. Σου λέω λοιπόν να κοιμηθείς, να παίρνεις φόρμουλα μαγνησίου, φόρμουλα του ύπνου, να ξυπνάς το πρωί να τρως φρούτα, ξηρούς καρπούς, να παίρνεις την B, να παίρνεις τη C, για να μην έχεις φλεγμονή και οξύδωση, να σου φύγει η κατάθλιψη. Πώς φεύγει η κατάθλιψη? Δώσ' μου τα βαράκια. Πώς φεύγει η κατάθλιψη? Με αντικαταθλιπτικά. Η κατάθλιψη θέλει ενέργεια. Και τώρα θα κάνουμε πιο εντατικά με το Μανώλη. Εάν τυχόν δεν καθίσουμε να κάνουμε 500 ασκήσεις στα χέρια, στην κοιλάρα, στους ραχιαίους. Παντού, σε όλο μας το σώμα. Παντού. Συμμετρικά. Μπράβο. Έτσι. Τώρα, με βλέπουνε λοιπόν, μάλλον μας βλέπουνε πολλοί κόσμος. Ο περισσότερος κόσμος δεν έχει λεφτά. Αλλά λέω λοιπόν σε αυτούς που μας βλέπουνε και έχουν λεφτά. Διότι τα λεφτά δεν είναι για να τα χαϊδεύουμε. Ο φίλος μου ο Πάμπλουτος, ο οποίος είναι πάμπλουτος,
πέφτει ο ψυχισμός του όταν χάσει κανένα χιλιαρικάκι. Ρε Πάμπλουτε, τι σταματάς ρε τη γυμναστική ρε Πάμπλουτε. Τι ξεκούραση μωρέ, τι ξεκούραση. Ο χοντρός βαριέται. Ο χοντρός το παίρνει ζεστά. Το παίρνει ζεστά, κάνει... Έχει μπει σε σωστό δρόμο, Βασίλης, και τα πάμε καλά. Όπα, ρε. Άμα σε ξαναπάρει τηλέφωνο ο Πάμπλουτες, σφύρα μου. Ο Πάμπλουτες λοιπόν έπεσε ψυχολογικά. Έπεσε ψυχολογικά. Πρέπει να 5 εκατομμύρια να ανέβει. Πάμπλουντε, μόνο με τη γυμναστική ανεβαίνεις. Παράδειγμα, γιατί είναι φίλος μου και φέρω παράδειγμα. Όλοι λοιπόν που μας βλέπετε και έχετε λοιπόν την δυνατότητα να πάρετε τον πέδαρο κατηδίαν, μόνο τότε θεραπεύετε την παχυσαρκία. Μόνο. Η παχυσαρκία θέλει εγκέφαλο, λιώσιμο του λίπους, ενίσχυση θηροειδή αποτοξίνωση και ενεργοποίηση του μυϊκού συστήματος. Όποιος, και επειδή τεμπελιάζουμε, θέλει στον ειδικό. Ο Μανολάκης λοιπόν μπορεί να σας βοηθήσει. Μαζί με τα δύο όπλα τα βασικά που έχουμε πει, το λιναλοϊκό οξύ και την double slim. Μπράβο. Ο Μανώλης λοιπόν σε βάζει και σου διδάσκει πώς θα τρως την double slim, τη διπλή φόρμουλα δυνατίσματος, πώς θα παίρνεις το λινολοϊκό και σε βάζει σε ένα προγραμματάκι. Να αλλάξει η ζωή μας, να αλλάξει η διάθεσή μας, να αλλάξει η ψυχολογία μας. Από εκεί και πέρα πληρώνεις ορθοπαιδικό, πληρώνεις ψυχοθεραπευτή. Δυστυχώς. Αρχίζεις και λες ποιος είναι ο καλύτερος διαβητολόγος και παπαρολόγος. Γιατρέ, αν κάνανε οι φίλοι μας αυτά που λες, το έχω ξαναπεί, τα μισά από ό,τι έλεγες θα ήταν πολύ καλύτερα τα πράγματα. Ειλικρινά. Εγώ κάνω μια εκπομπή, την οποία την αγαπάω, για να μπορέσω να πείσω τους ανθρώπους ότι θεραπεύεσαι μόνο με τις μεγάλες ποσότητες βιταμινών, μόνο, και όταν τα όργανά σου πάσχουνε, είναι οι φόρμουλες που ανανεώνουν τα όργανα. Τα φάρμακα του Βορίδη δεν ανανεώνουν τα όργανα. Αναστέλουν τις λειτουργίες. Εδώ λοιπόν δυναμώνουμε, ανανεώνουμε τα όργανα και ο Βορίδης αναστέλει. Όταν αναστέλεις ένα όργανο, σίγουρα ελαττώνεις και το σύμπτωμα, αλλά αναστέλεις το όργανο. Έτσι. Λοιπόν, κάθε Δευτέρα λοιπόν η εκπομπή είναι αφιερωμένη στο Μανώλη. Πάρτε λοιπόν το Μανώλη, όσες κυρίες διαθέτετε και λίγα χρήματα, εντάξει, και να μπορέσετε λοιπόν να θεραπευτείτε. Από εκεί και πέρα, όποιος είναι υπερβολικά χοντρός, θα κάνει τη μέθοδο Siemens. Η μέθοδο Siemens είναι για υπερβολικούς χοντρούς, για αυτοί που δεν χάνουνε και αυτοί που θέλουν σε 40 μέρες να χάσουν από 15 μέχρι 25 κιλά, τα οποία περισσότερα είναι λίπος. Πάρτε και τη Siemens. Λοιπόν, πάμε για διάλειμμα, περιμένω σε ερωτήσεις σας να σας βάλω σε ένα πρόγραμμα. Πάμε για διάλειμμα. Τι έγινε ρε? Δεν δείχνει. Δεν δείχνει όμως. Ένα σου πω, φτιάξτε να δείχνει. Παιδιά, κάθε Δευτέρα φέρνω το Μανώλη, γιατί για να σας θεραπεύσει το μυϊκό σύστημα. Δεν το θεραπεύει το μυϊκό σύστημα ορθοπαιδικός. Μόνο ο γυμναστής, ο Μανώλης. Και φέρω ένα παράδειγμα. Έχω έναν κύριο 53 χρονών, ο οποίος έχει ρήξη υπερακανθίου. Εδώ είναι η ομοπλάτη, εδώ είναι η ομοπλάτη. Αυτό εδώ που βλέπετε, εδώ που εξέχει ένα κόκαλο, λέγεται άκανθα. Πάνω από την άκανθα υπάρχει ένας μυς που λέγεται υπερακάνθιος. Κάτω από την άκανθα υπάρχει άλλος ένας μυς που λέγεται υπακάνθιος. Όταν λοιπόν δεν το δυναμώνετε, τότε σπάει ο μυς και είστε κουλοί και τρέχετε σε νευροχειρουργούς και καλά να πάθετε. Αυτός ο κύριος λοιπόν έχει ρήξη υπερακανθίου. Αυτός λοιπόν ο υπερακάνθιος δεν θέλει βαράκια τώρα, θέλει γυμναστικούλα ελαφρά. Θέλει έτσι. Όταν λοιπόν σηκώνουμε τα ξερά μας, δυναμώνουμε τον υπερακάνθιο, τον υπακάνθιο και τον τραπεζοειδή μυς. Δω μου τα βαράκια.
Λοιπόν, εγώ είμαι ένα σαράβαλο, 66 χρονών, και θέλω να δυναμώσω τον υπερακάθιο, τον υπακάθιο, που πάρα πολλοί κόσμος κάνει ρήξη και να μην έχω τενοντίδες. Τι κάνω? Λοιπόν, κάνουμε αυτή που κάναμε και την άλλη φορά, εδώ πίσω. Έτσι. Αυτό. Πίσω. 5, 4, μέση προσεκτικά, 3, 2, 1. Τέλος, ο φίλος μας το κάνει 10 με 15 φορές. Ναι, αλλά όχι όταν έχεις ρίξει, για να μην κάνεις ρίξη. Όταν έχεις ρίξει, όταν έχεις ρίξει, το κάνεις χωρίς βαράκια. Βέβαια. Όταν έχεις ρίξει, το κάνεις χωρίς βαράκια. Θα κάνουμε και περιστροφές πάλι, εδώ πάλι πίσω. Βλέπουμε εδώ. Κάνεις περιστροφές, Εδώ. αλλά Και το πρώτα περνάς από συνεργείο. Περνάς από το στούμπο, το γνωστό ζωνοθεραπευτή, το στούμπο, που είναι στο κέντρο της βούλας και σου κάνει οξυγόνο, όζον. Οπότε λοιπόν σου αυξάνει την κυκλοφορία αίμα και οξυγόνωση, παίρνεις οπωσδήποτε MSM, ισχυρή φόρμουλα B, αυτά λοιπόν ενισχύουν το να θεραπευτεί η ρήξη. Η ρήξη θέλει αίμα οξυγόνο, ισχυρή φόρμουλα B και 3 MSM. Και αρχίζει λοιπόν σιγά σιγά με τις κινήσεις, έτσι, να δυναμώνεις τις υπόλοιπες ίνες. Αυτές που σπάσανε θα κολλήσουν σιγά σιγά. Αλλά δυναμώνεις τις υπόλοιπες για να μην γίνει πλήρη ρήξη. Διαφορετικά πας για χειρουργείο. Οι ίνες θέλουν το χρόνο τους. Θέλουν το χρόνο τους. Και αυτό σε βοηθάει ο στούμπος, η ισχυρή φόρμουλα B και το MSM. Το πιάσατε? Να λοιπόν γιατί φωνάζω το Μανώλη. 53 χρονών είναι. Εάν τυχόν εσείς που είστε 50άριδες δεν κάνετε τις ασκήσεις του Μανώλη και ρήξεις θα έχετε μειών και ρήξεις συνδέσμους και τενοντίδες και τα πάντα. Και περιμένετε λοιπόν να σας θεραπεύσουν οι ορθοπαιδικοί. Οι ορθοπαιδικοί χειρουργούν και να ξέρουν να χειρουργούν και καλά, μια χαρά. Να, 52 χρονών, άλλος πέδαρος, 52 χρονών, πονάει στον ώμο. Όμως τι θέλει? Ενέσεις όζοντος από το στούμπο και θέλει οπωσδήποτε μπενφοθιαμίνη, 2 πρωί, 2 βράδυ, 2 πρωί, 2 βράδυ, ισχυρή φόρμουλα B πρωί μεσημέρι και πρέπει να πάρει και τη φόρμουλα την αντιφλεγμονώδη. Και όμως γίνεται καινούριος. Εάν όμως μετά δεν περάσεις στην γυμναστική που σου δείχνει ο Μανώλης, τότε λοιπόν δεν πρόκειται να δυναμώσουν οι 16 μύες που είναι γύρω από τον ώμο και τους θεραπεύει ορθοπαιδικός. Ορθοπαιδικός σου δίνει Βολταρέν. Αυτός εδώ είναι ορθοπαιδικό. Όμως δεν είναι, στο φίλο μας δεν είναι μυς, είναι άρθρωση. Έτσι, και είναι η πιο κινητική άρθρωση του σώματος. Δηλαδή και μια κάλτσα να σηκώσεις από κάτω, κινητοποιούνται την τα κάνεις την άρθρωση έτσι. Κάνουμε διατασούλες, αυτά έτσι, εδώ, την τα έχουμε κάνεις ξαναδείξει. έτσι, Βέβαια. έτσι, όλα είναι κίνηση. Βέβαια. Μανώλης, Μανώλης Φικιώρης, θα πάρουμε το Υπουργείο Υγείας. Βέβαια, θα γίνουμε βουλευτέ. Θα γίνουμε βολευτέ. Η Μαρία 70 ετών χειρούργησε το μαστό της. Θα πάρεις το σούπερ βιοκουρκουμίν ένα κάθε βράδυ, το οποίο κατά 40% θα σου εμποδίσει τη μετάσταση όσοι έχετε περάσει καρκίνο μαστού. 40%. Τι γίνεται όμως? Οπωσδήποτε θα παίρνεις τη φυτική φόρμουλα C. Η φυτική φόρμουλα C εμποδίζει την ανάπτυξη των καρκίνων. Και υπό την προϋπόθεση ότι δεν τρώτε γλυκά. Θέλετε περισσότερο καρκίνο? Παγωτά και γλυκά. Γλυκά και παγωτά. Ο καρκίνος γουστάρει γλυκά και παγωτά. Γιατί δεν τα λες έτσι και μας πιστέψουν. Όχι ρε, αλήθεια είναι. Ο καρκίνος, αλίμονο. Και τώρα έχει βγει, όταν πάθεις καρκίνο, σου βάζουν στα γλυκά ραδιενεργό ουσία, τρως το γλυκό, το τρώει και ο καρκίνος και πεθαίνει. Τα γλυκά καρκίνο. Είσαι σχολείο, έτσι μαθαίνουμε απίστευτα πράγματα. Βέβαια. Πραγματικά. Έτσι, 2 κουρκουμί, 3 βιταμίνες E, έτσι. Μία B, σε βοηθάει πάρα πολύ το σελήνιο, διότι ο καρκίνος είναι υπερβολική οξύδωση και το σελήνιο κάνει καλό. Το μαγνήσιο το βράδυ, εντάξει, και θα πας καλά, έτσι.
Περιορίζεις δηλαδή τις φλεγμονές. Οι φλεγμονές οδηγούν στον καρκίνο. Όλες οι αρρώστιες ξεκινούν από τη χρόνια φλεγμονή. Να, η χρύσα. Η χρύσα λοιπόν έχει υπερασβέστωση. Η κυρία Χρύσα λοιπόν θέλει K2 και οπωσδήποτε τόνωση του μυϊκού συστήματος. Όλοι οι άνθρωποι παίρνουν λοιπόν τους ορθοπαιδικούς το ένα με τον άλλο. Ο καλύτερος ορθοπαιδικός είναι ο Μανώλης. Ο Μανώλης λοιπόν βάζει στη θέση του τα κόκαλα, διατηρεί τη σπονδυλική στήλη και γενικά εάν τυχόν δεν δυναμώσουμε το μυϊκό σύστημα, μετά τα 30 πέφτει το μυϊκό σύστημα και αρχίζουμε λοιπόν και είμαστε έτσι. Εάν θέλεις να... εγώ δεν πάω στο νότο δεν πάω γιατί όλους σκατόγερους βλέπω. Εγώ θέλω να πηγαίνουν στο Μανώλη, να γυμνάζονται, όλοι οι σκατόγεροι θέλουν να... Όλες οι ηλικίες. Ναι, όλοι η τρίτη ηλικία τον μπερδεύω. Γιατί οι επιστήμονες λένε αυτός είναι σκατόγερος. Όλοι οι σκατόγεροι να πηδήξουν θέλουν. Ρε εσύ φτιάξε τους μίσου ρε, φτιάξε τους μίσου. Λοιπόν, η Ανθή 43 χρονών έχει χαμηλό αιματοκρίτη από ηνομιώματα. Πρόσεξε. Να βγάλεις τα ηνομιώματα, διότι όταν αιμορραγούνε πέφτει ο αιματοκρίτης. Για να σου ανέβει ο αιματοκρίτης είναι φυτική φόρμουλα C και κόκκινο και μοσχαράκι. Φυτική φόρμουλα C, αλλά οπωσδήποτε πάμε να βγάλεις τα ηνομιώματα. Πάλι, έτσι, και σηκώτη, βεβαίως, και σηκώτη, έτσι. Λοιπόν, σας λέω λοιπόν σήμερα ότι πρέπει να θεραπεύουμε τα όργανα για να θεραπεύσουμε την παχυσαρκία. Λοιπόν, προσέξτε. Μία κυρία 55 χρονών έχει λίπος στο σηκώτη. Όταν λοιπόν αυτή έχει λίπος στο σηκώτη, δεν μπορεί το σηκώτη να κάνει αποτοξίνωση και έχει πάρει 20 κιλά. Μωρό μου, κουκλάρα μου, με τη φόρμουλα του σηκωτιού σε 2 μήνες φεύγει το λίπος από το σηκώτη. Όταν λέμε φεύγει. Τι γίνεται όμως? Παίρνεις το σούπερ λινολεϊκό οξύ που λιώνει το λίπος, έτσι, τη διπλή φόρμουλα δυνατίσματος και τρως πρωί, μεσημέρι, βράδυ. Δεν τρως ενδιάμεσα και το κυριότερο γεύμα σου είναι το μεσημέρι. Απλώς αντί ψωμί τρως αμύγδαλα. Αντί ψωμί τρως αμύγδαλα. Εάν τώρα θέλεις σε 50 μέρες να χάσεις τα 20 κιλά, μέθοδος Σίμεως. Η μέθοδος Σίμεως σε 50 μέρες σε κάνει θεογκόμενα. Φεύγει κυταρίτιδα, κολάρες, κιλάρες. Δεν χαλαρώνει, δεν σου πέφτει το βυζί, ο κόλος, με τίποτε. Διότι είναι ορμόνη, χωριακή γοναδοτροπίνη. Δεν έχει καμία παρενέργεια, σε λιώνει, δεν έχει κατάθλιψη. Φοβερό. Και μετά κάνεις γυμναστική με το Μανώλη για να είναι ντούρο το βυζί, ο κόλος. Όλο το μυϊκό σύστημα. Όλο το μυϊκό σύστημα. Η ψυχολογία το σημαντικότερο. Η ψυχολογία που πας. Να τον πέδαρο. Έχουμε έναν πέδαρο 87 χρονών, ο οποίος έχει λάσπη στη χολή. Πέδαρε, εάν έχεις λάσπη στη χολή, τέρμα η αποτοξίνωση. Γράψε ΣΑΜ, πρωί μεσημέρι ΣΑΜ για 2 μήνες, πρωί μεσημέρι βράδυ για 2 μήνες. Οπωσδήποτε θα πάρεις την μπε πρωί μεσημέρι και τα ηχθιέλαια 3 την ημέρα και σε 2 μήνες καινούριο το σηκώτη. Ούτε λάσπες, ούτε πέτρες, ούτε πολύποδες. Με εγγύηση ο γιατρός γκολ. Γκολάρα. Λοιπόν, παιδιά, Μανώλης. Ο κακός μεταβολισμός ανεβάζει και το ουρικό οξύ. Ένας πέδαρος 62 χρονών έχει υψημένο ουρικό οξύ. Το οξύ με το ασβέστιο κάνει πέτρες. Όλος ο οργανισμός κάνει οξέα. Φρούτα τρως, οξαλικό οξύ. Φλεγμονές έχεις, οξύ. Το οξύ λοιπόν ενώνεται με το πλούσιο ασβέστιο και κάνει πέτρες στα νεφρά. Ένας πέδαρος λοιπόν έχει πέτρες στα νεφρά. Φίλε, τη φόρμουλα των νεφρών πρωί, μεσημέρι, βράδυ
για 15 μέρες και μετά μία φορά κάθε μέρα. Εφόρου ζωής. Όσο για το ουρικό οξύ, βοηθάει η αντιφλεγμονώδη φόρμουλα, γιατί το ουρικό οξύ ανεβαίνει από φλεγμονές και από αναψυχτικά. Το ουρικό οξύ ανεβαίνει από τις φλεγμονές που καταστρέφουν τα κύτταρα κατά 60% και 40% ανεβαίνει από Coca-Cola, Sprite, Eevee. Τώρα η Eevee βγαίνει χωρίς ζάχαρη. Προτιμάτε την Eevee, είναι χωρίς ζάχαρη. Αλλά κάνει ουρικό οξύ, βέβαια, διότι μέσα βάζουν φρουκτόζη. Εάν θέλετε να αρρωστήσετε, ό,τι διαφημίσει να το πίνετε, να το τρώτε, ό,τι δείτε. Και μην ξεχνάτε την ψυχούλη, βούτυρο, μαργαρίνη. Να τη 36 χρονών έχει άγχος. Αγαπητή κυρία των 36 χρονών, σου βρήκα τη θεραπεία σου. Άκουσα. Θα πάρεις μαγνήσιο, το χυλικό, το καλό, το αποτελεσματικό, το χυλικό μαγνήσιο. Θα παίρνεις 2 χυλικά μαγνήσιο το βράδυ και το πρωί θα παίρνεις αντιστρες πρωί-βράδυ και θα πάρεις τηλέφωνο τον Πέδαρο, το Μανώλη. Διότι όταν πάρεις τον Πέδαρο το Μανώλη θα σου κάνει ασκήσεις και έτσι λοιπόν σου σπάει το άγχος. Μόνο. Ένα είναι το πρόβλημα. Εδώ για να πας καλά πρέπει να έχεις λεφτά. Άμα δεν έχεις λεφτά, σε πηγαίνει στο βορίδι. Ο βορίδις δεν σε αφήνει να πεθάνεις. Για να μην πεθάνετε στο βορίδι. Αλλά για να γίνετε υγιείς, Φικιώρης Μανώλης. Εδώ θέλει λεφτά. Όσα περισσότερα λεφτά έχεις, τόσο περισσότερο θα ζήσεις. Τόσο περισσότερο βιταμίνες θα πάρεις, γυμναστικούλα και τέτοια. Παιδιά, γιατί η Αγγελοπούλου είναι λεπτή, είναι ωραία? Γιατί έχει 32 μανόλιδες, 62 φικιόριδες και πάει καλά. Και τρέφονται και σωστά. Έτσι, και τρέφονται και σωστά. Στη φτώχεια είναι όλα τα δεινά. Είδες, γιατί αυτό το λέγαμε και την άλλη φορά. Στην Αμερική η πιο χοντρή είναι η μαύρη. Το βιωτικό επίπεδο όταν πέφτει. Ναι, όταν πέφτει το εγκεφαλικό επίπεδο, το πνευματικό επίπεδο. Έτσι. Το βιωτικό δεν τρώμε σωστά. Διότι ο Πάμπλουτος, ο φίλος μου, έχει υψηλό πνεύμα. Όλο βιβλία διαβάσει. Πάω λοιπόν στο φίλο μου τον Πάμπλουτο και το βλέπω μια βιβλιοθήκη ντίγκα στα βιβλία. Στους καταλόγους, στους φακέλους, τι λεφτά έχασε, τι πήρε, τι κάνει. Ντίγκα είναι. Το γραφείο του είναι ντίγκα σε βιβλία του Πάμπλουτου. Όλο διαβάζει. Πνευματικός φίλος. Πάμε για διάλειμμα. Παιδιά, οι βιταμίνες δυναμώνουν τις λειτουργίες και οι φόρμουλες θεραπεύουν τα όργανα. Ο κύριος Γιάννης Στεφανάκης, 68 χρονών από την Αθήνα, είχε ένα μπροστάτι πρισμένος, 57 εκατοστά, τέτοιος ήτανε. Παίρνοντας την φόρμουλα του προστάτη, από 57 εκατοστά πήγε 40. Πήγε 40. Από τόσος που ήταν ο προστάτης, μίκρινε 40. Και τώρα, εδώ και 2 χρόνια, συνεχίζει και παίρνει τη φόρμουλα του προστάτη και μου λέει, Φικιώρη, γλίτωσα το χειρουργείο και σε ευχαριστώ πολύ. Ιωάννης Στεφανάκης, κάτοικος Αθηνών, ο οποίος παίρνει τη φόρμουλα του προστάτη. Συγκινήθηκα, κύριε Στεφανάκη, συγκινήθηκα. Μπράβο, γιατρέ. Οι φόρμουλες θεραπεύουν τα όργανα. Μία κυρία λοιπόν έχει πρόβλημα στο σηκώτη. Σήμερα η εκπομπή είναι στο μεταβολισμό. Ο μεταβολισμός έχει σχέση με τον εγκέφαλο και το λίπος. Ο εγκέφαλος θέλει ηρεμία, μαγνήσιο φόρμουλα και το λίπος θέλει σούπερ λινολεϊκό οξύ και μανόλης. Τα όπλα μας, παιδιά, μην χάνουμε λεπτό. Τα όπλα μας τα έχουμε, την Double Slim, το σούπερ λινολοϊκό, ο γιατρός είναι εδώ, η γυμναστική είναι εδώ, μην χάνουμε λεπτό. Όλοι οι άντρες θέλουν ξαφνικά να πηδήξουν. Σκατόγεροι είναι, λεφτά δεν έχουν, τι να πηδήξουν. Και οι γυναίκες τι θέλουνε, να είναι κομψές. Λοιπόν, για να γίνουν κομψές πρέπει να πάρουν αυτή την υποστήριξη και να παλέψουν με το Μανώλη. Διαφορετικά, όσες έχουν πολλά κιλά, οι δύσκολοι είναι, πρέπει να κάνουν τη μέθοδο Siemens. 55 ετών, έχει αυξημένα κιλά.
Όταν μια κυρία είναι 55 χρονών, δεν έχει καλό μεταβολισμό. Η μέθοδος Siemens θεραπεύει το μεταβολισμό, διότι ο μεταβολισμός είναι αναρχία ορμονών. Είναι πάνω η κορτιζόνη, είναι πάνω η ινσουλίνη και η μέθοδος Siemens ρίχνει και την κορτιζόνη και την ινσουλίνη και διορθώνει τη λεπτίνη. Σε 40 μέρες γίνεστε λεπτοί. Υπάρχει βέβαια μια ερώτηση εδώ, ο οποίος έχει χειρουργήσει για αδένομα το θηροειδή. Εσύ οπωσδήποτε πρέπει να κάνεις τη μέθοδο Siemens, διότι έχεις σοβαρό πρόβλημα με το θηροειδή. Μία κυρία λοιπόν 52 χρονών, της αφαιρέσαν αδένομα, το τουρκικό εφήπιο είναι ένα κόκαλο που προστατεύει τον αδένα. Είναι εφήπιο λέγεται γιατί μοιάζει σαν σέλα. Εκεί λοιπόν είναι ο αδένας της υπόφυσης, έπαθε αδένομα, έγινε καλοήθης καρκίνος, το αναφερέσαν και έχει πρόβλημα. Αγαπητή κυρία, πρώτα θα πάρεις την K2 για να διορθώσεις το ασβέστιο. Η K2, διότι με τα προβλήματα ο θηροειδής και η παραθυροειδής είναι πακέτο. Έτσι. Και ο παραθυροειδής λοιπόν όταν υπερλειτουργεί σου βγάζει ασβέστιο από τα κόκαλα. Το K2 ξαναβάζει το ασβέστιο στα κόκαλα. Και εν συνεχεία πρέπει να κάνεις τη μέθοδο Siemens. Άμα δεν κάνεις, μην πάτε να χειρουργήσετε. Διότι το πρόβλημα του χοντρού που είναι στον εγκέφαλο και στα γονίδια. Στον εγκέφαλο και στα γονίδια. Πώς επικοινωνεί ο εγκέφαλος με τα γονίδια? Με το λινολεϊκό οξύ, το ηχθιέλαιο και το βούτυρο κερκύρας. Δεν επικοινωνεί ο εγκέφαλος με τον κόλο, με το βιτάμ, το μπεσέλ, τη φλόρα, τις μαργαρίνες, με τίποτε. Στέλνει μηνύματα διαμέσου των λιπών. Και έτσι λοιπόν θεραπεύεσαι. Και αυτό όταν τρώμε γλυκά και νιώθουμε ευχαριστημένοι, ουτοπία είναι, ψεύτικο, κοροϊδευόμαστε. Λοιπόν, όσες κυρίες θέλουν να έχουν εμφάνιση ωραία. Είναι μερικές κυρίες που ο άντρας τους δίνει πολλά λεφτά. Τα λεφτά χαράνε τις κυρίες και θέλουν εγκόμενους. Για να είσαι κυρία μου γκόμενο, πρέπει να είσαι καλό γυμναστή. Θα ξοδεύεις λοιπόν εσύ τα λεφτά στο Μανώλη και έτσι θα έχεις ωραίους γκόμενους. Διαφορετικά ο γκόμενος θα συχαίνεται. Κυρία θα έχει ωραία εμφάνιση αυτό. Ναι, εγώ τα λέω έτσι. Τα λέω πιο χυδαία. Και καλή ψυχολογία. Η καλή ψυχολογία γίνεται με τον γκόμενο και την γκόμενα. Για να έχεις γκόμενο και γκόμενα θέλεις να έχεις καλό παράστημα. Τώρα, όσοι δεν έχουν λεφτά, μπάνια. Αλλά άλλο το μπάνιο, άλλο άλλο οι αντιστάσεις, άλλο να έχεις... Τα βαράκια. Να έχεις έναν άνθρωπο πάνω από το κεφάλι σου είναι διαφορετικά. Ο Βασίλης λοιπόν, 58 χρονών, ξυπνάει το πρωί και δεν μπορεί να πάρει τα πόδια του. Κομμένος, λιώμα. Βασιλάκι μου, λεβέντι μου, άκουσε. Στις 9 η ώρα παίρνεις 2 χιλικά μαγνήσιο. 2. Στις 11, μόλις θα τελειώσει Αργεντινή-Γερμανία, παίρνεις τη φόρμουλα του ύπνου και κοιμάσαι βαθιά και πηγαίνεις από το ένα επίπεδο στο άλλο επίπεδο, βαθιά, βλέπεις όνειρα, γκόμενες, λεφτά, ευδαιμονία, Παπανδρέου, λεφτά υπάρχουν, τα πάντα βλέπεις. Και τελικά βλέπεις τον μπάγκαλο στο τέλος, μαζί τα φάγαμε και ξυπνάς. Παρατηρείς ότι δεν έχεις κομάρες. Κομάρες έχεις, αλλά κομάρες δεν έχεις. Συνεχεία παίρνεις καρύδια, ισχυρή φόρμουλα B, καρπούσια, πεπόνια, ιστορίες και τέτοια, και μετά τα ξερά σου δεν απλώνουν τίποτε. Παίρνεις τη φόρμουλα της καρδιάς. Η φόρμουλα της καρδιάς δίνει ενέργεια σε όλους. Αυτοί βέβαια που είναι πάνω από 50 χρονών. Γιατί? Στη φόρμουλα της καρδιάς είναι η καρνιτίνη. Τι κάνει η καρνιτίνη? Βάζει μέσα λίπος και φαγητό στους μυς και στην καρδιά. Πότε γίνεται η ηλεκτρονική ανάφλεξη? Όταν καίγονται οι τροφές, δημιουργούνται ηλεκτρόνια. Τα ηλεκτρόνια λοιπόν τα βοηθάει το Q10 και η ταυρίνη σε κάνει να είσαι ταύρος. Και συνεχεία σε πέρα χεράκια του Μανώλη
και κάνεις τη γυμναστική σου. Ο άντρας θέλει γκόμενες και η γυναίκα θέλει γκόμενους. Αρκεί λεφτά να έχετε. Παιδιά, εγώ είμαι ένας ρεαλιστής γιατρός. Μερικοί θυμώνουνε, αλλά η πραγματικότητα είναι υποκριτές ο κόσμος. Ο κόσμος είναι υποκριτές. Εγώ δεν έχω γκόμενες, θέλω να έχω γκόμενα, παρόλο που έχω πάρα πολύ ωραία γυναίκα, αλλά δεν έχω χρήμα και χρόνο. Όχι πάρα πολύ ωραία, πάρα πολύ ωραία. Πάρα πολύ. Ναι, που λέμε άρα. Είναι 50, άρα. Απίστευτη. Φοβερή είναι. Αλλά οι γκόμενες είναι άλλο πράγμα, ρε. Σου διεγείρουνε τη σκέψη. Γιατρέ, βάζεις πονηρές ιδέες πρωί. Λοιπόν, να τον βρήκαμε τον Πέδαρο, 73 χρονών, έχει μουδιάσματα σε όλες τις αρθρώσεις. Πέδαρε, 73, γράψε. Μπενφοθιαμίνη, 2 πρωί, 2 βράδυ. Ισχυρή φόρμουλα B, 1 πρωί, 1 βράδυ. Την αντιφλεγμονώδη φόρμουλα 3 και βλέπεις εσύ το Μανόλι, διότι δεν έχεις και χρήμα. Όσοι δεν έχετε χρήμα, κάθε Δευτέρα το Μανόλι. Βλέπετε το Μανόλι. Από εκεί και πέρα, όσοι έχετε χρήμα, τον παίρνετε στο σπίτι, τον παίρνετε στο κρεβάτι, τον παίρνετε όπου θέλετε. Έτσι, ο Μανόλης είναι διατεθειμένος. Οπωσδήποτε, να βοηθήσουμε το φίλο. Να βοηθήσουμε, ναι. 59 χρονών, έχει πόνους στα γόνατα και είναι φρισμένα. Έλα ρε μωρό μου. Οπωσδήποτε την αντιφλεγμονώδη φόρμουλα 3 την ημέρα. Θα πάρεις την φόρμουλα των αρθρώσεων, αλλά 2 πρωί, 2 βράδυ. Μεγάλες δόσεις. Έτσι. Πάει και αυτό. Λοιπόν, πάω στις Μαρμαριγές. Δώσε και μένα μπάρμπα. 75 χρονών, έχει πατσαβούρα πνευμόνια. Όταν τα πατσαβούρια, οι πνεύμονες είναι πατσαβούρια, η καρδιά λοιπόν έχει ελάττωση οξυγόνου και αρχίζει και χοροπηδάει. Μαρμαριγή λέγεται. Μαρμαριγή. Καλά να πάθεις αφού κάπνιζες. Τώρα, καθώς έχει χαλάσει η καρδιά, πρίζονται τα πόδια και έχει πάει στο λασίξ. Φίλε, πρώτα ξεκινάμε με την καρδιά. Θα πάρεις φόρμουλα της καρδιάς πρωί, μεσημέρι, βράδυ για να δυναμώσει η καρδιά, να πάρει τα ειδήματα από τα πόδια σου, εντάξει. Τώρα, για τη μαρμαριγή είναι τα φάρμακα της μαρμαριγής που σου έχει δώσει ο καρδιολόγος και το μαγνήσιο. Και τα δύο βοηθάνε. Αν πάρεις και το μαγνήσιο δεν βοηθάει. Είναι τα φασολάκια. Έφαγα το πρωί μια κατσαρόλα φασολάκια και τώρα γίνεται η πέψη. Γιατί εγώ το πρωί τρώω. Μανολάκι μου, σώσε. Ας τον Πάμπλουτο μωρέ, ο Πάμπλουτος με τα λεφτά. Ασχολείται, άστον. Ο Πάμπλουτος θα ξαναγίνει πάλι έτσι μπουργάς. Όχι. Το βλέπω. Δεν υπάρχει περίπτωση. Δεν αλλάζει. Αυτός του είπα να περπατάει και πήγαινε από τον έναν ουρανοξύσι στον άλλον. Ο Πάμπλουτος είναι μόνο για λεφτά, τίποτα άλλο. Καμία φιλοσοφία. Μου λέει, κόψτε το, μου λέει. Λοιπόν, 75 χρόνων κολπική μαρμαργή, χολυστερίνη, κρεατινίνη, αγαπητοί, μαγνήσιο. Φόρμουλα κάτι της χολυστερίνης, no λιμπιντόρ. Φόρμουλα χολυστερίνης που είναι φυτικό λιμπιντόρ. Φόρμουλα για τα νεφρά γιατί καταστρέφονται τα νεφρά σου. Κάθε μέρα λοιπόν παιδιά παρακολουθείτε τις εκπομπές μου, διότι οπωσδήποτε θα σας παρακινήσω να γίνετε πιο υγιείς. Σήμερα η εκπομπή ήταν αφιερωμένη στο μεταβολισμό. Ο μεταβολισμός θέλει υποστήριξη εγκεφάλου, θηροειδή, σηκωτιού και κυρίως το μυϊκό σύστημα. Έτσι. Άμα το μυϊκό σύστημα δεν δουλέψει, δεν πρόκειται να πέσουν ούτε τα τριγλικερίδια, ούτε τα ζάχαρα, ούτε να είστε υγιείς. Ανδρέας Φικιώρης και Μανώλης, χέρι-χέρι για την υγεία. Την υγεία την κατακτάτε μόνοι σας. Δεν σας την προσφέρει κανένα φάρμακο. Τα φάρμακο είναι ίσα-ίσα για να μην ψοφήσετε. Άντε παιδιά, κουράστηκα μαζί σας. Γεια σας, αύριο τα ξαναλέμε. Καλημέρα. Γεια.